Ποιες είναι οι πηγές της φιλοσοφίας? Ο όρος φιλοσοφία προέρχεται από τα αρχαία ελληνικά και έχει καθιερωθεί ως διεθνής. Στην αρχική του σημασία δήλωνε την αγάπη για τη σοφία. Σοφία στην αρχαία Ελλάδα σήμαινε βαθιά γνώση και μάθηση που ξεπερνά τις δυνατότητες του μέσου ανθρώπου. Η φιλοσοφία εμφανίζεται αρχικά ως ιδιότητα του φιλοσόφου ανδρός και φιλόσοφος σημαίνει εραστής της σοφίας. Είναι ο άνθρωπος εκείνος που χαρακτηρίζεται από το ενδιαφέρον του για κάθε είδος γνώσης. Σύμφωνα με τη διάκριση που μας δίνει ο Πλάτων στο συμπόσιό του, εάν ως σοφός μπορεί να χαρακτηριστεί κάποιος ο οποίος κατέχει ήδη τη γνώση, φιλόσοφος είναι αυτός που την ποθεί και την αναζητά. Κάποιος που βρίσκεται δηλαδή στο δρόμο μεταξύ άγνοιας και γνώσης. Πώς ξεκινάει η φιλοσοφία? Προσπαθώντας κάποτε να απαντήσουν στο ερώτημα ποια τάχα μπορεί να είναι η αρχική υποκειμενική παρόρμηση για να φιλοσοφήσει κανείς, ο Πλάτων και ο Αριστοτέλης απάντησαν ο θαυμασμός. Όπως μας λέει ο Πλάτων στο διάλογο του Θεέτητος, διότι ο θαυμασμός είναι συναίσθημα που χαρακτηρίζει κυρίως τον φιλόσοφο άνθρωπο. Δεν υπάρχει εξάλλου άλλη αρχή της φιλοσοφίας από αυτή. Και μάλιστα μου φαίνεται ότι δεν γενεαλόγησε άστοχα όποιος είπε ότι η ήρις είναι παιδί του θαυμασμού. Στο έργο του «Μετά τα φυσικά», ο Αριστοτέλης μας λέει «Εξαιτίας του θαυμασμού και σήμερα, αλλά και εξ αρχής, οι άνθρωποι βάλθηκαν να φιλοσοφούν. Και όποιος θαυμάζει και απορεί, νιώθει το αίσθημα της άγνοιας. Προκειμένου λοιπόν να λυτρωθούν από την άγνοια, άρχισαν να φιλοσοφούν». Ο άνθρωπος δεν αποδέχεται ως αυτονόητο τον κόσμο της εμπειρίας του, έτσι δηλαδή όπως του φανερώνεται. Θαυμάζει για όσα ζει και απορεί. Προβάλλει τη θεμελιώδη απορία. Γιατί να υπάρχει ο κόσμος αντί να μην υπάρχει τίποτα? Επίσης, τι είναι αυτό που δρά πίσω από το φαινόμενα? Και για ποιο λόγο ζούμε? Ο Χάιντεγκερ στην εισαγωγή του στη Μεσαφυσική μας λέει «Γιατί να υπάρχουν τα όντα και όχι το τίποτε? Το ερώτημα φτάνει ως τα έσχατα. Δεν σταματάει σε κανένα οποιοδήποτε είδους όν. Το ερώτημα καλύπτει όλα τα όντα, δηλαδή όχι μόνο τα παρόντα στην ευρύτατη έννοια, αλλά και όσα υπήρξαν στο παρελθόν και όσα θα υπάρξουν στο μέλλον». Μέσα από παρόμοιες απορίες, τα άμεσα δεδομένα της εμπειρίας μας τίθενται υπό ερώτηση. Γίνεται έτσι φανερό ότι παρόλη τη συσσόρευση ειδικών γνώσεων, η ουσία και το νόημα του όλου παραμένουν κρυμμένα. Η αμφιβολία λογίζεται επίσης ανάμεσα στις δυνάμεις που προσδίδουν στη φιλοσοφία ορμή και ζωτικότητα. Στη δοκιμασία της κριτικής της υποβάλλονται τόσο οι πηγές της γνώσης μας, όσο και η εγκυρότητα των αξιών που ρυθμίζουν τη ζωή μας, καθώς και οι κοινωνικοί κανόνες διαβίωσης. Μας λέει ο Καρτέσιος στους μεταφυσικούς του στοχασμούς. Πάει ήδη κάμποσος καιρός, που έχω αντιληφθεί ότι από τα πρώτα μου κιόλας χρόνια έχω δεχθεί σωρία από εσφαλμένες αντιλήψεις ως αληθινές και πως ό,τι έχω έκτοτε θεμελιώσει πάνω σε ελάχιστα σίγουρες αρχές δεν μπορεί παρά να είναι πολύ αμφίβολο και αβέβαιο. Κάποιοι στοχαστές υπέδειξαν επίσης πως μια ακόμη πηγή φιλοσοφικής σκέψης είναι το γεγονός ότι ο άνθρωπος ζει με την επίγνωση του θανάτου του. Αυτή η μόνιμη απειλή του τέλους μας απομακρύνει από τη δυνατότητα μιας απλής και ανέμελης ζωής. Μας πρόχνει να στοχαστούμε τον εαυτό μας και να αποφασίσουμε ποιο σκοπό θα επιδιώξουμε στη ζωή μας, θεωρώντας τον ως τον πιο ουσιαστικό. Ο Πλάτων πάλι μας λέει σε ένα χωρίο του Φέδωνα. «Πράγματι λοιπόν», είπε εκείνος, «σημεία μου, αυτοί που φιλοσοφούν με ορθότητα εξασκούνται στο να πεθαίνουν και ο θάνατος
φαντάζεσαι αυτούς ελάχιστα φοβερός σε σύγκριση με τους υπόλοιπους ανθρώπους. Θα πρέπει κανείς να ερμηνεύσει την παραδοχή αυτή με τον εξής τρόπο. Ο Πλάτων θεωρεί ότι ο άνθρωπος αποτελείται από σώμα και ψυχή, από τα οποία η ψυχή είναι αθάνατη και το σώμα θνητό, ώστε ο θάνατος είναι ο διαχωρισμός της ψυχής από το σώμα. Καθώς φιλοσοφεί ο άνθρωπος, αυτό που προσπαθεί είναι να κινητοποιήσει την ψυχή του αποκλειστικά, χωρίς παρεμβολές και οχλήσεις από το σώμα. Αυτό που ουσιαστικά εξασκεί είναι μια προοπτική θανάτου. Η οδύνη και ο θάνατος είναι οριακές εμπειρίες στη ζωή μας, που μας αποσπούν από τις επιπόλαιες μέριμνες και κάνουν να προβάλλει επιτακτικό το ζήτημα του νοήματος που δίνει ο καθένας μας στη ζωή. Επιπλέον, ο άνθρωπος χαρακτηρίζεται βιολογικά από μια τάση για προοδευτικό περιορισμό των φυσικών του ενστίκτων. Προκύπτει έτσι η ανάγκη να αντικατασταθούν οι έμφυτοι τρόποι συμπεριφοράς από άλλους τρόπους, καθορισμένους από τη λογική ή επίσης από την ελευθερία της αυτοδιάθεσης. Ένα πλάσμα προδιορισμένο κατά αυτόν τον τρόπο έχει εν πάση περιπτώσει ανάγκη από μια διαρκή λογική αναθεώρηση των βάσεων της ύπαρξής του και της δράσης του. Μας λέει ο Πλάτων πάλι σε ένα χωρίο του Φέδρου. Όπως όμως τώρα τα είπα, δεν εξετάζω αυτά, αλλά τον εαυτό μου. Τι να είμαι. Μήπως συμβαίνει να είμαι κανένα θηρίο πολύ πιο πολύπλοκο και πιο αλαζονικά θολωμένο από τον τυφώνα, ή μήπως είμαι ένα πιο ήπιο και πιο απλό ζώο που από τη φύση του έλαχε μοίρα θεϊκή και ξάστερη. Τέλος, ο άνθρωπος εμφανίζει σε περισσότερη ένταση από άλλα ζώα μια φυσική τάση περιέργειας που τον οθεί στη μάθηση, ακόμη και αν ως αντίτιμο ρυψοκινδυνεύει τη ζωή του. Χάρη σε αυτήν την ορμή προόδευσε ο πολιτισμός του και χάρη σε αυτήν άλλωστε ταξίδεψε στα αστέρια.